Hello. Μπλε. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τα καλύτερα TikTok trends, τα οποία κατέληξαν σε beefs. Όχι απαραίτητα beefs, αλλά αυτό μου ήρθε τώρα, ρε φίλε, γιατί σκέφτηκα το Wabi Sabi. Το Wabi Sabi, παιδιά, ήταν ένα από τα καλύτερα trends ever. Ήταν με το να αγαπάς τον εαυτό σου όπως είναι, το ότι το να έχεις ατέλειες δεν είναι κακό. Και όλοι οι ατελείς άνθρωποι ανεβάζανε βίντεο με τις ατέλειες τους και λέγανε είναι ωραίο που είσαι ατελής, είναι όμορφο. Το ότι είσαι διαφορετικός και το ότι δεν είσαι τέλειος σε κάνει όμορφο, είναι αυτό που σε κάνει ωραίο. Ήτανε πραγματικά από τα πιο... Ήταν το αγαπημένο μου trend σίγουρα βασικά ως τώρα. Και τελικά κατέληξε, ρε φίλε, δηλαδή να βγαίνουν στο κόσμο και να λένε ας πούμε ποιοι μπορεί να έχει ανεβάσει μια διάσημη influencer μια φωτογραφία στην οποία να πίνει κάτι και να λένε είναι πολύ ωραίο που πίνεις που τρως τόσες πολλές θερμίδες, αυτό γίνεσαι πολύ πιο χοντρή, η κοιλιά σου είναι τόσο γουαμπισάμπι. Ή αυτό το φόρεμα είναι γουαμπισάμπι. Δηλαδή ουσιαστικά το χρησιμοποιούν σαν προσβολή για να σου πούνε ότι αυτό είναι άσχημο. Και είναι πολύ κρίμα, ρε φίλε, αλλά έτσι είναι, ρε φίλε, το TikTok. Ό,τι και να κάνεις θα γίνει κάπως κακό. Αλλά δεν πειράζει. Καλά, πειράζει. Αλλά εμείς θα κάτσουμε το cute σημείο κομμάτι του trend, εντάξει. Καλά, το Maui Wowie, ρε φίλε, που οι μισοί παίζει να ψόφισαν όταν πέσαν από εκεί πέρα που είχαν βγει. Αλλά trend, καλά το sponsor, φίλε, ήταν τέλειο trend. Το 2016, φίλε, εγώ την πρώτη εβδομάδα νιώσα ότι λες και μπει 2016. Από τότε δεν έχω ξαναδεί, ρε φίλε, βίντεο με αυτά τα φίλτρα ή με μουσική που ήρθα το 2016. Δεν έχω άλλες ιδέες, ρε φίλε, θέλω να πεθάνω. Θέλω απλά να πεθάνω. Να πούμε για το θάνατο. Έχετε σκεφτεί ποτέ τι θα γίνει μετά το θάνατο? Δηλαδή, εγώ, ρε φίλε, πιστεύω πως δεν υπάρχει τίποτα μετά το θάνατο. Είναι μακάβριο. Αλλά σκεφτείτε πόσο περίεργο θα ήταν να υπήρχε κάτι μετά το θάνατο, γιατί πού θα χωράγαν όλα αυτά τα πράγματα. Δεν ξέρετε, έχει εμφανιστεί μια βλακία πάνω στο θάνατο. Λοιπόν, παιδιά, έχετε σκεφτεί ποτέ ότι πού θα χωράγαν όλα αυτά? Δηλαδή, υπάρχουν, ξέρω εγώ, 1000 ελάφια. Παραπάνω, υπάρχουν εκατομμύρια. Έχουν πεθάνει πάνω από 10, από άπειρα πλάσματα, ξέρω εγώ, μέχρι τώρα. Οπότε, εάν όντως υπάρχει ένα μέρος σαν τον παράδεισο, πού χωράνε όλα αυτά? Δηλαδή, πέσα. Μήπως πάνε, αφού το διάστημα είναι το τίποτα, μήπως πάνε στο τίποτα, δεν ξέρω. Εγώ εδώ μεταξύ, παιδιά, δεν πιστεύω κιόλας, γιατί πολύ απλά δεν μου βγάζει νόημα να πιστεύω. Ναι. Οπότε, παιδιά, δεν ξέρω, δεν μπορώ να φανταστώ τι γίνεται με το θάνατο, ξέρω ότι πεθαίνεις απλά. Γιατί ας είμαστε τώρα λίγο ειλικρινείς, αυτό που λένε ότι γιατί η ψυχή δεν γίνεται να χαθεί, μπρο μου, ας είμαστε λίγο ειλικρινείς. Η ψυχή σου είναι, ναι, το ότι υπάρχεις. Ωραία, πέθανες, ήρθε η ώρα να τελειώσεις να υπάρχεις, απλά δεν θέλεις να αποδεχτείς το μακάβριο αυτό του θανάτου. Γιατί, όπως και να το κάνουμε, φίλε, κάποτε θα πεθάνεις, εντάξει, προφανώς δεν χαίρεσαι που το ξέρεις αυτό, αλλά η ψυχή σου δεν είναι αυτά που σε κάνουν να ξέρεις, να είσαι αυτό που είσαι, εντάξει. Αυτό που σε κάνει είναι ο τρόπος που σκέφτεσαι, είναι το πώς είναι το μυαλό σου. Οπότε, ρε φίλε, δεν είναι ότι απλά επειδή εσύ έχεις έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα θα ζήσεις και μετά το θάνατο. Κάθομαι και παίζω με τη φωτεινότητα. Αυτό, ρε φίλε, δείχνει πόσο καμένος είμαι. Λοιπόν, άλλα νέα, άσχετα τελείως, είναι ότι θέλω να πάω να κάνω piercing στη γλώσσα. Και θέλω να πάω να κάνω, το έχω κανονίσει εδώ και 2 μήνες, εντάξει. Και μα το Θεό,
3 fighting Σαββατοκύριακα. Δεν έχω βρει το χρόνο να πάω να κάνω ένα fighting piercing στη γλώσσα. Επίσης, εχθές πήγα στο Δυτικό Πάρκο και βρήκα ένα παιδικό πάρτι. Την τζόιναρα, ρε φίλε. Ήταν εμάς Θεό, 5 μάνες με τα παιδιά τους και κάνανε ένα παιδικό πάρτι. Και εγώ τζόιναρα σε ένα άκυρο παιδικό πάρτι και έκανα ξανά στο Δυτικό Πάρκο. Άκυρο, το ξέρω. Αλλά τέλος πάντων. Το ξέρω. Νομίζω αυτό το βίντεο, ρε bro, ήταν πολύ reasing. Νιώριζε technique. Αχ, για τα beefs έχω μια τέλεια ιδέα, αλλά αυτό καλύτερα να το κάνω όντως σοβαρό βίντεο, γιατί αυτό, ρε φίλε, όντως το έχω μελετήσει και το έχω κοιτάξει. Δηλαδή δεν είναι τώρα σαν αυτά που απλά κάθομαι έτσι, okay. Είχα μια ιδέα στα μαθηματικά που βαριέμαι τη ζωή μου και πάντα την κάνω βίντεο. Όχι, έχω όντως, ρε φίλε, ξέρω όντως για αυτό το θέμα, οπότε πρέπει να κάνω ένα σοβαρό βίντεο γι' αυτό. Όχι ένα βίντεο σαν αυτό. Γιατί αυτό δεν είναι σοβαρό βίντεο, αλλά δεν πειράζει, τσιγλάρουμε παρέα. Ναι. Άμα δεν με βλέπεις αυτή τη στιγμή ξαπλωμένο στο κρεβάτι σου, να σε οριακά, να σε πάρει ο ύπνος, ή να θες να αυτοκτονήσεις, ρε φίλε, και να είσαι ανάμεσα στην ήμοφάση και την κατάθλιψη, τότε ναι. Αλλιώς, ρε φίλε, γιατί με βλέπεις, κλείσει αυτό το βίντεο τώρα. Αλλά πρώτο κλείσεις να κάνεις εγγραφή για να δεις ένα σοβαρό βίντεο. Και σε εγγραφή. Και το δάχτυλό μου πολύ μεγάλο. How much weird can you be? Να πω κάτι άσχετο μεταξύ, το οποίο είναι λάθος σαν σκεπτική, γιατί αυτή δεν μου γίνεται καν αυτό που λέω, αλλά αφού το σκεφτόμουν την νέα του μαθηματικού μου βαριόμουν. Αφού όλα τα πράγματα, αφού όλα τα χρώματα είναι απλά ο τρόπος που πέφτει πάνω του το φως. Άμα δεν υπήρχε ήλιος, δεν θα υπήρχαν χρώματα. Γιατί άμα δεν υπήρχε, βασικά όμως θα μου πεις έρχονταν φως από τα αστέρια. Αλλά θα ήταν πολύ λίγο. Οπότε όλα τα χρώματα είναι σκούρα. Ναι, μα θα είχαμε τα φώτα μας, το έχουμε ηλεκτρισμό. Ισχύει. Αλλά αν δεν υπήρχε φως, δεν υπήρχαν χρώματα. Δηλαδή, θα ήταν σκοτάδι, αλλά πείτε πως μπορούμε να δούμε στο σκοτάδι, εντάξει. Και τα βλέπουμε όλα, όταν είναι σκοτάδι, τα βλέπουμε όλα λες και είναι μέρα. Θα ήταν όλα ούτε καν ασπρόμαυρα, τι χρώμα θα ήταν. Όντως, άμα δεν υπήρχε κανένα χρώμα, τι χρώμα θα ήταν, γιατί ακόμα και το άσπρο είναι ο τρόπος που πέφτει, είναι χρώμα και το μαύρο. Άρα, άμα δεν υπήρχαν ούτε αυτά δύο, πώς θα ήταν. Τι χρώμα θα ήταν άρα για τα πράγματα γύρω μας. Άσχετα, μπρο, άκυρες ερωτήσεις, αλλά κάτσε και βλέπεις ένα τέτοιο βίντεο, μπρο. Τι περιμένεις να γίνει, όχι αντικειμενικά όμως, τι περιμένεις να γίνει. Και εγώ που θα κάτσω μετά να το κάνω τους μοντάζ αυτό το βίντεο. Γιατί θα κάτσω να το κάνω μοντάζ αυτό το βίντεο. Λες και δεν είναι όλο για να κοπεί, ξέρω εγώ. Έχετε σκεφτεί ποτέ η κάλτση στην πραγματικότητα με τα αυτιά μας και να είχαμε αυτιά τους πούμε πολύ μακριά στα σκυλιά και να ήταν κάλτσες. Εντάξει, μπρο, νομίζω αρκετά ρίζαρα. Είμαι σίγουρος τώρα όλες οι κοπέλες που το έχουν δει αυτό το βίντεο με γουστάρουνε. Άμα θέλετε το Instagram μου θα είναι κάπου στο κανάλι μου, σε περιγραφή και αυτά. Στείλτε μου μηνύματα, ξέρω να βγούμε. Αλλά άμα αυτό το βίντεο δεν σε κάνει να πιστεύεις ότι έχω ακραίο ρίζ και θες να δεις ένα πιο σοβαρό βίντεο, πήγαινε στο κανάλι μου και δες τα. Και κάνε εγγραφή για να μην τα χάσεις τα επόμενα που θα είναι όντως σοβαρά. Bye!